Με Δρυμίδη διακαυτηριάζει τις δημόσιες προτροπές προς την κυβέρνηση για περικοπή μισθών των δημοσίων υπαλλήλων, το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΔΗ, χαρακτηρίζοντας λαγούς όσους κάνουν τέτοιες προτάσεις και τους καλεί να περικόψουν αυτοβούλως τις δικές τους αποδοχές υπέρ του Εθνικού Συστήματος Υγείας και των Υγειονομικών. Ο πρόεδρος του νομαρχιακού τμήματος της ΑΔΔΗ, Χρήστος Γρίβας, έκανε λόγο για λογικές κοινωνικού αυτοματισμού, σημειώνοντας πως αντί να προταθεί η αύξηση των μισθών στον ιδιωτικό τομέα, που λόγω και της πανδημίας έχουν μειωθεί, προτείνεται η περικοπή των μισθών στο δημόσιο τομέα, δήθεν για να κλείσει ψαλίδα. Οι γνωστοί λαγοί της κυβέρνησης βγήκαν και ζήτησαν στα πλαίσια του κοινωνικού αυτοματισμού, του κοινωνικού καραβανελισμού, λίγο πριν εκπνεύσει το 2020, την ονομαστική μείωση των μισθών των δημοσίων υπαλλήλων κατά 10%. Επικαλούμενοι βέβαια την δραματική, και είναι αλήθεια αυτό, μείωση των μισθών στον ιδιωτικό τομέα που στον καιρό της πανδημίας έχει υπέλθει. Γνωρίζουμε αυτές τις πρακτικές και γνωρίζουμε γιατί η κυβέρνηση αυτό το διάστημα έβγαλε τους λαγούς της να τρέξουν και να κοινοποιήσουν τέτοιου είδους αντιλήψεις και απόψεις. Γνωρίζουμε επίσης ότι είναι στις προθέσεις της κυβέρνησης. Θέλουμε όμως να πούμε στους γνωστούς λαγούς και στην ίδια την κυβέρνηση το εξής, ότι αντί να σκέφτονται τέτοιου είδους και να απεργάζονται τέτοιου είδους μέτρα και πρακτικές, ας σκεφτούν καλύτερα τι μέτρα πρέπει να πάρουν για να ενισχύσουν τους μισθούς στον ιδιωτικό τομέα, να πάρουν όλα εκείνα τα μέτρα να στηρίξουν τις εργασιακές σχέσεις στον ιδιωτικό τομέα που στα χρόνια στον καιρό της πανδημίας έχουν πλήρως διαλυθεί. Επίσης όμως θέλω να πούμε το εξής στους γνωστούς λαγούς, ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι αυτοί που κράτησαν όρθιοι και κρατούν όρθιο τη δημόσια παροχή υγείας. Να τους υπενθυμίσουμε τάχιστα το εξής. Αν σήμερα δίνει η κοινωνία μας με την όποια επιτυχία τη μάχη σε υγειονομικό επίπεδο, αυτό οφείλεται στους εργαζόμενους στα δημόσια συστήματα υγείας, στα δημόσια νοσοκομεία, στις δημόσιες δομές πρωτοβάθμιας υγείας. Επίσης, αν σήμερα παρέχεται στοιχειώδη εκπαιδευτική γνώση στα παιδιά μας, τον παρέχουν με δικά τους στη συντριπτική πλειοψηφία μέσα οι εκπαιδευτικοί από τα σπίτια τους, χωρίς καμία υποστήριξη υλικοτεχνική από τη μεριά της κυβέρνησης. Με δικά τους μέσα, με δικούς τους υπολογιστές, με δικό τους ίντερνετ, παρέχουν την εξαποστάσεως εκπαίδευση στα παιδιά μας. Τρίτον, να πούμε στους γνωστούς λαγούς ότι αν οι πόλεις μας είναι καθαρές κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες της πανδημίας, είναι γιατί οι εργαζόμενοι στους Δήμους με αυταπάρνηση και κάτω από αντίξωες συνθήκες εν μέσω πανδημίας μαζεύουν τα σκουπίδια μας έτσι χωρίς να λογαριάζουν κανένα κίνδυνο. Επίσης, να πούμε στους γνωστούς λαγούς ότι οι εργαζόμενοι στον τομέα της υγείας μετράνε νεκρούς από τη διαχείριση της πανδημίας και την αντιμετώπιση, και την αντιμετώπιση που κάνουν καθημερινά στα νοσηλευτικά ιδρύματα. Τέλος, θέλω να τους καλέσουμε για μία ακόμα φορά, πρωτίστως όμως την κυβέρνηση, να στηρίξει τις δημόσιες δομές, να στηρίξει τα δημόσια συστήματα υγείας, τη δημόσια εκπαιδευτική διαδικασία. Και κλείνοντας, αν θέλουν οι λαγοί, ας κάνουν από τους υψηλότατους μισθούς συμβολικά, να δωρήσουν κομμάτι από τους υψηλότατους μισθούς και αμοιβές τους στο δημόσιο σύστημα υγείας. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά, με υγεία. Να σας ευχαριστήσω ολόψυχα και προσωπικά και από το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΔΗ, τους εργαζόμενους στα τοπικά μέσα ενημέρωσης, για τη στήριξη που μας δίνετε όλο αυτό το διάστημα και εσείς κάτω από αντίξωες συνθήκες. Και να ευχηθώ στους συναδέλφους μου δημοσίους υπαλλήλους καλή χρονιά, με υγεία και σε όλη την κοινωνία.